Πώς λειτουργεί ο επίπεδος ψηφιακός ηλεκτρικός θερμοπομπός? Συνδέστε τη συσκευή σας σε γειωμένη πρίζα. Χρησιμοποιήστε οπωσδήποτε γειωμένη πρίζα για να είστε προστατευμένοι από τυχόν χτύπημα του ηλεκτρικού ρεύματος. Φέρτε το διακόπτη που βρίσκεται στη δεξιά πλευρά της συσκευής σε θέση λειτουργίας, δηλαδή πατήστε στο τμήμα του στο οποίο είναι σημειωμένος ο αριθμός 1. Στη συνέχεια κρατήστε πατημένο για 2 δευτερόλεπτα το κουμπί ανοίγματος κλεισίματος που βρίσκεται στην οθόνη δικτών. Ο θερμοπομπός σας άνοιξε. Η τιμή που βλέπετε στην οθόνη είναι η θερμοκρασία του δωματίου σας κάθε στιγμή. Αυτή τη στιγμή η θερμοκρασία δωματίου είναι 22 βαθμοί Κελσίου. Θέλετε η θερμοκρασία δωματίου να φτάσει από τους 22 στους 24 βαθμούς. Για να γίνει αυτό η σειρά ενεργειών είναι η ακόλουθη. Πιέστε συνεχώς την ένδειξη συν μέχρι να φανεί ο αριθμός 24. Όταν η οθόνη δείξει 24, απομακρύνετε το δάχτυλό σας. Πρέπει να έχετε υπόψη ότι μετά τη διαδικασία της ρύθμισης, η τιμή που θα φαίνεται πάνω στη συσκευή θέρμανσης θα δείχνει τη θερμοκρασία περιβάλλοντος. Στη συνέχεια, η συσκευή σας θα συνεχίσει να θερμαίνει σε πλήρη ισχύ μέχρι η θερμοκρασία δωματίου να φτάσει στους 24 βαθμούς Κελσίου. Μπορείτε να καταλάβετε ότι ο θερμοπομπός σας λειτουργεί σε πλήρη ισχύ από τις 4 αναμένες λάμπες LED οι οποίες βρίσκονται κάτω από την οθόνη. Όταν η θερμοκρασία δωματίου φτάσει τους 24 βαθμούς, αυτές οι λάμπες θα αρχίσουν να σβήνουν. Όταν σβήσει το σύνολο των LED, η θερμοκρασία δωματίου έχει φτάσει στο σημείο που επιθυμείτε και η συσκευή σας σταματά τη λειτουργία της θέρμανσης. Αυτή λοιπόν είναι η ιδιότητα εξοικονόμησης ενέργειας που κάνει τις συσκευές θέρμανσης θερμοπομπούς Vico μοναδικούς. Από το σημείο αυτό και εξής, η συσκευή σας θα κρατά τη θερμοκρασία δωματίου σταθερά στους 24 βαθμούς Κελσίου. Με το άνοιγμα πόρτας ή παραθύρου, η ζέστη του δωματίου θα αρχίσει να μειώνεται και ως αποτέλεσμα τα LED θα αρχίσουν να ανάβουν ξανά. Θέλετε ο θερμοπομπός σας να είναι ανοιχτός το βράδυ όταν έρχεστε στο σπίτι από τη δουλειά και η θερμοκρασία του δωματίου σας να είναι στο επίπεδο που επιλέγετε. Τα βήματα για τη λειτουργία αυτή είναι τα εξής. Πρώτα, ενώ η συσκευή σας είναι σε λειτουργία, ρυθμίστε τη θερμοκρασία που επιθυμείτε πατώντας τις ενδείξεις συν και πλην. Για παράδειγμα, θέλετε η θερμοκρασία να είναι 24 βαθμοί Κελσίου. Στη συνέχεια, κλείστε το θερμοπομπό σας από το ταμπλό των δικτών. Ωστόσο, βεβαιωθείτε ότι ο διακόπτης ανοίγματος κλεισίματος στην πλεινή πλευρά της συσκευής είναι ανοιχτός. Ανάλογα με το πόσες ώρες μετά θέλετε να ανοίξει ο θερμοπομπός σας, πιέστε συνεχώς το κουμπί καθυστέρησης έναρξης λειτουργίας μέχρι να εμφανιστεί το διάστημα που επιθυμείτε στην οθόνη δικτών. Ο δείκτης αυτός ανεβαίνει μέχρι το σημείο των 48 ωρών και στη συνέχεια επιστρέφει στο 0. Το μεγαλύτερο δηλαδή διάστημα που μπορείτε να προγραμματίσετε τη συσκευή σας είναι 2-24 ώρα. Η λάμπα LED άρχισε να ανάβει, δηλαδή το πρόγραμμα μπήκε σε λειτουργία. Μπορείτε να χρησιμοποιείτε την ιδιότητα αυτή για να ξυπνάτε τα πρωινά σε ένα ζεστό δωμάτιο. Όταν θελήσετε να ακυρώσετε το πρόγραμμα, αρκεί να ανοίξετε ξανά το θερμοπομπό σας. Τώρα, ενώ ο θερμοπομπός σας είναι σε λειτουργία, θέλετε να κλείσει μετά από κάποιο διάστημα. Τα βήματα που απαιτούνται είναι τα εξής. Ενώ η συσκευή σας είναι ανοιχτή, κρατήστε πατημένο με το δάχτυλό σας το κουμπί καθυστέρησης κλεισίματος. Το εύρος του δείκτη αυτού φτάνει μέχρι το 8 και στη συνέχεια επιστρέφει στο 0, δηλαδή το μακρύτερο διάστημα για το οποίο μπορείτε να προγραμματίσετε το θερμοπομπό σας είναι 8 ώρες. Για παράδειγμα, θέλετε η συσκευή σας να κλείσει ύστερα από 4 ώρες. Κρατήστε πατημένο με το δάχτυλό σας το κουμπί καθυστέρησης μέχρι ο δείκτης να φτάσει στο 4 και στη συνέχεια τραβήξτε το δάχτυλό σας. Ο θερμοπομπός σας θα κλείσει 4 ώρες μετά. Τα φώτα στην οθόνη δικτών τραβούν την προσοχή του παιδιού σας που ανακατεύει τα κουμπιά και χαλάει τις ρυθμίσεις της συσκευής. Αυτό που πρέπει να κάνετε είναι πολύ απλό. Πιέστε συνεχώς για 3 δευτερόλεπτα το κουμπί που φέρει το σύμβολο μιας κλειδαριάς. Όταν δείτε στην οθόνη δικτών τα γράμματα L και O, σημαίνει ότι όλα τα κουμπιά είναι κλειδωμένα.
Όταν θελήσετε να αναιρέσετε το κλείδωμα των κουμπιών, πατήστε πάλι για 3 δευτερόλεπτα το κουμπί το οποίο φέρει το σύμβολο κλειδαριάς. Στην οθόνη θα εμφανιστούν τα γράμματα U και L και οι διακόπτες θα είναι πάλι ανοιχτοί για χρήση. Vigo Convector is the most energy-saving and healthy electric heater. It doesn't burn dust or dry air, providing safe heating with a low surface temperature and child-proof properties. It can be mounted on the wall and is programmable for automatic switch. Vigo Convector heats any type of closed area, fast, in a silent, odorless way, and offers maximum comfort by fixing room temperature. Smart electric heater Vigo Convector. Comfortable, fixed temperature for your heating pleasure. Vigo